Ισχύ, ούτε αγωνιστία, αλλά και νίκη. Ειρήνηση των αγινόσκοντι. Κύριε Λαϊσόν, Κύριε Λαϊσόν, Κύριε Λαϊσόν. Σοφία διακούσαμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα προσχομέν. Το καιρό εκείνο, πρωίας γενομένοι συμβούλιον έλαβαν πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού ώστε θανατώσει αυτόν. Και δείξαντες αυτόν να πήγαν και παρέδωκαν αυτόν Ποντίο Πιλάτο το ηγεμόνι. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδούς αυτόν ότι κατεκρίθη, μεταμεληθείς απέστρεψε τα 30 αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον, ήμαρτον, παραδούσε μαθών, είδε είπον, τι προς ημάς, σιώψη. Και ρίψα στα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε και απελφών απήγξαντο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον, ουκ έξε στη βαλή αυτά εις τον κορβανάν επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες σιγόρασαν εξ αυτών των αγρών του Κεραμαίος εις ταφής της ξένης, διό εκκλήθη ο αγρός εκείνος αγρός αίματος έως τη σήμερον. Τότε οπληρώθη το ρηθέν διε Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος και έλαβαν τα 30 αργύρια την τιμήν του τετιμημένου ανετιμήσαν το από Υιόν Ισραήλ και έδωκαν αυτά εις τον αγρόν του Κεραμαίος καθάς είναι ταξέμι Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος και επιρώτησεν αυτόν ηγεμόν λέγον «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων?» Ο δε Ιησούς έφη αυτός συλλέγεις και εν το κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων ουδέν απεκρίνετο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος «Ούκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι» και ούκ απεκρίθη αυτό προς ουδέν ρήμα ώστε θαυμάσιτελον. Είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος. Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή ήσουν το λεγόμενον Χριστόν, ήδη γάρο τη δι' αυτόνον παρέδωκαν αυτόν. Καθημένου δε αυτού επί του βήματος απέστειλε προς αυτόν η κοινή αυτού λέγουσα, μηδέντσι και το δικαίο εκείνο, πολλά χαρέπαθουν σήμερον κατώναν δι' αυτόν. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσονται το Βαραβάν, το δεν ήσουν απολεύσωση. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν, ή δε είπον Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, τίον πίσω Ιησούν το λεγόμενον Χριστόν, λέγουσιν αυτό πάντες σταυρωθήτω. Ο δε ηγεμόν έφη, τι γαρκακό επίησεν, οι δε περισσός έκραζον λέγονται σταυρωθήτω. Ειδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρα πενήψαντο τα σκύρας απέντη του όχου λέγον, αθώος ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεσθε. Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών. Τότε απέλυσεν το Βαραβάν, το δεν ήσουν φραγγελός σας παρέδωκε ή να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτες του ηγεμόνος, παραλαβώντες τον Ιησού εις το πρετόριον, συνήγαγαν επ' αυτόν όλην της πήραν και εκδίσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνη και πλέξαντες στέφανον εξακανθών επέθηκαν επί την κεφαλή αυτού και κάλαμον επί την δεξιά αυτού και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού ενέπαιζον αυτό λέγοντες «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εμπτήσαντες εις αυτόν έλαβον τον κάλαμον και έτυπτον εις την κεφαλή αυτού. Και όταν ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν τη χλαμίδα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσε. Εξερχόμενοι δε βρε άνθρωπον Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον εγκάρευσαν την άρρητο σταυρό αυτού. Και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ως έστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκεν αυτόν πίν όξος μεταχολής μεμειγμένων και γευσάμενος ουκ ήθελε πίν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βάλλοντες σκλήρο, ή να πληρωθεί το ρηθέν υπό του προφήτου. Διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ισματισμών μου έβαλαν κλήρων. Και καθήμενοι εκείρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την εκτίαν αυτούν γεγραμμένη. Ούτως εστιν Ιησούς, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούτες είναι αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ αιμονίμων. Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτών και λέγοντας,
Ο καταλύων των ναών και τρισήμερας οικοδόμησης εμπέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων έλεγον άλλους έσωσεν επί των Θεών. Τρισάστον είναι αυτόν, μη θέλει αυτόν, είπε γάρο τη Θεού ημίος. Το δαυτό και οι ληστές οι σταυρωθέντες αυτόν. Λαμάσα βαχθανή του τέστη. Θεέ μου, είναι τι με εγκατέλειπες. Την έζετον εκεί εστώτον ακούσαντες έλεγον ότι ηλίαν φωνηνούτος και ευθέως δραμώνεις εξ αυτών και λαβών σπόγκων πίσαστε όξους και περιθείς καλά μου εμπότιζεν αυτό. Οι δε λοιποί έλεγον άφες είδαμεν έρχεται Ηλίας όσον αυτόν. Ο δε Ιησούς πάλι κράξας φωνή μεγάλη αφήκε το πνεύμα και ιδού το καταπέτασμα του ναού εσκίστη από μακρόθεν θεωρούσε. Έτινες οικολούθησαν τον Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό. Ενέσυν Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και η Ιωσημίτη και η μήτηρ των Ιών Ζεβεδαίου.